Αυτό το κανάλι πρέπει να ξαναρχίσει. Όχι επειδή το ήθελα, αλλά επειδή πρέπει. Άσε να σου εξηγήσω. Εφτά μήνες είχα να ανεβάσω βίντεο, αλλά επιτέλους ήρθε η ώρα. Καλώς ήρθατε όλοι στο καινούριο βίντεο και πριν φύγεις, να σου πω συγγνώμη για την ποιότητα του ήχου. Απλά το μικρόφωνο μου είχε θέμα και τραβάω με το μικρόφωνο των ακουστικών. Αυτό το βίντεο δεν μπορούσε να περιμένει άλλο, πρέπει οπωσδήποτε να βγει και πρέπει οπωσδήποτε να σας ενημερώσω. Οπότε σε παρακαλώ, παρακολούθησε το μέχρι το τέλος, γιατί έχω να σου κάνω και μια ανακοίνωση που θα σας αρέσει πολύ. Ευχαριστώ πολύ όσους υποστηρίζετε και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν μάγκες, καλώς ήρθατε. Έχω 7 μήνες να ανεβάσω βίντεο και πάμε να συζητήσουμε ένα θέμα το οποίο θέλω να το κάνω πολύ καιρό βίντεο, αλλά δεν μπορούσα. Θα σας εξηγήσω τους λόγους που δεν μπορούσα να το κάνω βίντεο και τους λόγους στους οποίους θα συνεχίσω να κάνω βίντεο. Αρχικά, να μην πω πολύ λόγο, θα τα πω πάρα πολύ σύντομα, δεν θα σας κουράσω καθόλου. Είχα το PC μου, έκανα τα βιντεάκια μου, πέρασα τέλεια. Το 2025 ήταν μια χρονιά η οποία δεν ανέβασα πολλά βίντεο. Έπαιζα μια μέρα, έπεσε η ασφάλεια στο σπίτι, πάω να ανοίξω το PC, κάηκε. Και θα μου πεις, OK ρε φίλε, κάηκε, αλλά 7 μήνες είχες να ανεβάσεις βίντεο. Τι σε αποτρέπει από όλο αυτό? Και εγώ θα σου πω ότι δεν κάηκε μόνο μια φορά, κάηκε 2 φορές. Την πρώτη φορά κάηκε η μητρική. Και λέω, ωραία, θα μαζέψω λεφτά και θα αγοράσω καινούρια. Έκανα και upgrade τον επεξεργαστή μου στο μεταξύ και αυτό ήταν ένα πολύ καλό upgrade το οποίο το χάρηκα. Αλλά δεν πρόλαβε να περάσει δίμηνο που έφτιαξα το PC μου και ξανά πήσε ασφάλεια. Πάω να το ανοίξω, έβγαλε καπνός κάρτα γραφικών και αυτή τη φορά με έτσουξε πολύ. Γιατί όχι μόνο χάλασε η κάρτα γραφικών, αλλά και η RAM. Που σημαίνει ότι εσύ Γιωργάκη που βλέπεις τα βίντεο στο Instagram με το σκύλι που χορεύει, να ξέρεις, αυτός είναι ο λόγος που οι RAM τώρα κοστίζουν 1500 χιλιάρικα, ξέρω εγώ, για τη μία RAM. Οπότε, ναι, σταματήστε με τα AI, δεν μπορώ άλλο. Αλήθεια, έχω νευριάσει. Τέλος πάντων, ο λόγος του βίντεο δεν είναι αυτός, είναι για να σας πω για ποιο λόγο είχα καιρό να κάνω βίντεο. Μάζεψα πάλι λεφτά, κατάφερα να κάνω ανταλλαγές και πήρα πολύ καλά deals και συγκεκριμένα κατάφερα να αγοράσω μια RTX 2060 στα 6GB VRAM, που για σένα μπορεί να μην σου ακούγονται πολλά, αλλά εγώ για αυτά που κάνω μου είναι υπέρα αρκετά και αφού μου κάνει, εσύ δεν έχεις κανένα λόγο να το σχολιάσεις κάτω στα σχόλια. Αλλά το θέμα είναι για τη RAM τι θα κάνουμε, γιατί είχα πάρα πολύ καιρό να μαζέψω τα λεφτά και μέχρι να τα μαζέψω το AI μας έφαγε. Κανόνισε Γιωργάκη, σε βλέπω. Οπότε ναι, έκανα μια ανταλλαγή και κατάφερα να πάρω άλλα 8GB από RAM και τώρα έχω 16. Ευχαριστώ πολύ το παιδί που μου έκανε ανταλλαγή και το ευχαριστώ γιατί χωρίς αυτό δεν θα γινόταν τώρα αυτό το βίντεο. Όπως είπαμε, γι' αυτό δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό και με συγχωρείτε πολύ. Αλλά πλέον έχει μπει το 2026 και μπορώ να πω πως είναι η χρονιά μου. Γιατί θα προσπαθήσω να κάνω καθημερινά βίντεο. Αν όχι καθημερινά, θα κάνω όσο πιο συχνά μπορώ. Γιατί όσοι ξέρετε, πάω σχολείο ακόμα και είναι λίγο φορτωμένο το πρόγραμμα και έχω και διαβάσματα και όλα αυτά. Οπότε σας παρακαλώ, δείξτε κατανόηση. Θα κάνω βίντεο όσο πιο πολύ μπορώ. Επόμενο πράγμα που θέλω να κάνω σε αυτή τη χρονιά είναι να ανέβω subscribers. Γιατί μέσα στο 2025 και μπορεί να πήγαμε 289 που είμαστε τώρα, τη στιγμή που τραβάω το βίντεο. Αλλά περιμένω εσένα που βλέπεις το βίντεο τώρα να πατήσω subscribe, να φτάσουμε τουλάχιστον τους 300, ώστε να μπορέσω να κάνω και ένα Q&A που ετοιμάζω. Ευχαριστώ πολύ όσους υποστηρίζετε, δεν ξέρετε πόσο με βοηθάει αυτό, οπότε σε παρακαλώ πάτε το subscribe. Επόμενο πράγμα που θέλω να κάνω είναι να ανεβάσω την ποιότητα των βίντεο μου. Και όπως είδες από το intro που ελπίζω να μην σε κούρασε, γράψτε μου σχόλια όπως φάνηκε. Κάνω ό,τι μπορώ ώστε να ανεβάσω την ποιότητα των βίντεο. Καλύτερο edit, καλύτερα πλάνα, καλύτερο το ένα, καλύτερο το άλλο. Και ναι, μπορεί να μην είναι πολύ, αλλά τώρα ξεκινάω να σου θυμίσω και μαθαίνω. Βοήθησέ με να κάνουμε αυτό το ταξίδι μαζί και να μεγαλώσουμε σαν ομάδα. Υποστήριξέ με και εγώ στο υπόσχομαι θα επιστρέψουμε με όσα περισσότερα και καλύτερα βίντεο μπορώ. Και τελευταίο στόχος για το 2026, για το YouTube μιλάμε πάντα, είναι να κάνω και περισσότερα short. Γιατί ενώ είχα την ευκαιρία το 2025 να κάνω πολλά short, δεν έκανα. Και αυτό το παραδέχομαι, δεν είναι μόνο επειδή είχα προβλήματα και δεν μπορούσα, είναι επειδή κιόλας βαριόμουν. Ναι, βαριόμουν, το ξέρω. Αλλά
Τώρα δεν βαριέμαι και έχω επιστρέψει πιο δυνατός από ποτέ και έτοιμος να κάνω καινούργια βίντεο. Οπότε τι περιμένεις? Πάτα το subscribe, γράψε like και γράψε ένα σχόλιο για να με βοηθήσεις να συνεχίσω αυτό το ταξίδι. Σε παρακαλώ πολύ, γράψε σχόλιο για το πώς σου φάνηκε το βίντεο. Και τώρα το τελευταίο πράγμα που σου είπα, το οποίο είναι η έκπληξη που θα σας αρέσει πολύ, είναι ότι ετοιμάζω έναν server στο Minecraft που θέλω να μπείτε όλοι οι viewers και όλοι οι subscribers. Οπότε γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλεις να μπεις στο βίντεο και εγώ θα σου στείλω ένα μήνυμα για να συνεννοηθούμε. Το οποίο θα μπείτε όλοι σας οι viewers για ένα βίντεο ή live stream, ό,τι θέλετε. Θα μου δώσετε όλες τις από ιδέες και εκεί πέρα θα παίξουμε μαζί, θα κάνουμε PvP, θα κάνουμε Skywars. Θα φτιάξω έναν server τον οποίο θα τον κερδίσουμε μαζί σε ένα live stream άμα θέλετε ή σε parts. Οπότε αν θέλεις να μπεις και εσύ σε ένα βίντεο μου, γράψε κάτω στα σχόλια ναι θέλω και εγώ θα σου στείλω μήνυμα με τη σειρά μου να συνεννοηθούμε για το πώς θα μπει στο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ όσους υποστηρίζετε και πάλι και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.